Επιστήμονες λοιπόν στο Πανεπιστήμιο Πατρών αναπτύσσουν μια πρωτοποριακή τεχνολογία παγίδευσης του διοξιδίου του άνθρακα για την παραγωγή καθαρής βενζίνης. Οι ειδικοί μέχρι στιγμής έχουν κατορθώσει να χρησιμοποιούν το 20% της μοριακής σύστασης του και τα πρώτα αποτελέσματα είναι πολύ ενθαρρυντικά. Έχουμε συνδεθεί με το Πανεπιστήμιο της Πάτρας και τον επικεφαλής καθηγητή του Εργαστηρίου Χημικών και Ηλεκτροχημικών Διαδικασιών στο Πανεπιστήμιο, τον κύριο Βαγενά. Κύριε Βαγενά, θα μου επιτρέψετε πρώτα να δούμε το ρεπορτάζ με τα επιτεύγματά σας και αμέσως μετά θα επιστρέψουμε. Υπό την απειλή της αύξησης της θερμοκρασίας παγκοσμίως, Έλληνες επιστήμονες επιχειρούν να βάλουν φρένο στις εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα που ενοχοποιούνται για το φαινόμενο του θερμοκηπίου. Στο Εργαστήριο Χημικών και Ηλεκτροχημικών Διαδικασιών του Πανεπιστημίου Πατρών αναπτύσσεται μια πρωτοποριακή μέθοδος δέσμευσης του διοξιδίου του άνθρακα και επεξεργασίας του για την παραγωγή ανανεώσιμων καυσίμων. Στη μέθοδο αυτή λοιπόν διοχετεύονται άτομα υδρογόνου και ηλεκτρόνια, αυτό είναι το καινούριο της τεχνικής, και παράγονται μόρια υδρογονανθράκων, που είναι το καύσιμο το οποίο παράγεται από τη διεργασία. Με τη δημιουργία ενός αντιδραστήρα μπορούμε με επιβολή εξωτερικού ρεύματος από μια μπαταρία να τροφοδοτήσουμε με ηλεκτρόνια τον καταλήτη μας την ώρα που γίνεται η αντίδραση και με αυτόν τον τρόπο επιτυγχάνεται η αύξηση της παραγωγής των υδρογονανθράκων. Μέχρι στιγμής η επιστημονική ομάδα έχει καταφέρει να παγιδεύσει το 20% της μοριακής σύστασης του διοξιδίου του άνθρακα. Τα πρώτα αποτελέσματα είναι εξαιρετικά ενθαρρυντικά για το μέλλον, δεδομένου ότι οι ετήσιες εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα στη χώρα μας ανέρχονται σε 135 εκατομμύρια τόνους. Θεωρώ ότι σε έναν χρονικό ορίζοντα της δεκαετίας περίπου θα έχουμε πολύ καλύτερα αποτελέσματα και θα είναι εφαρμόσιμη σχεδόν η τεχνολογία, έτσι ώστε να μπορούμε να παράγουμε καύσιμα άμεσα εκμεταλλεύσιμα. Αποσκοπεί μακροπρόθεσμα στη δημιουργία ανανεώσιμων καυσίμων που θα παράγονται από το διοξίδιο του άνθρακα της ατμόσφαιρας. Η Γενική Διεύθυνση Ερευνών της Ευρωπαϊκής Ένωσης συγκαταλέγει την τεχνολογία αυτή στις 10 καλύτερες παγκοσμίως που διεκδικούν το βραβείο των 25 εκατομμυρίων δολαρίων και θεσμοθέτησε ο πρώην αντιπρόεδρος των ΗΠΑ Αλ Γκορ και ο Βρετανός επιχειρηματίας Ρίτσαρντ Μπράνσον. Βέβαια, είμαστε ακόμη στο αρχικό στάδιο. Ευελπιστούμε μελλοντικά να υπάρχουν πολύ καλύτερα αποτελέσματα. Και αν αυτή η τεχνολογία μπορεί να μειώσει τις εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα, οι κυψελίδες καυσίμων που έχουν τη δυνατότητα να παράγουν ηλεκτρισμό και κατασκευάζονται επίσης στο εργαστήριο της Πάτρας, δεν αποκλείεται μελλοντικά να υποκαταστήσουν τις μηχανές εσωτερικής καύσης των αυτοκινήτων με μπαταρίες συνεχούς λειτουργίας με μηδενικές εκπομπές στην ατμόσφαιρα. Κύριε καθηγητά, καλησπέρα σας λοιπόν από την Αθήνα. Σας βρίσκουμε στο εργαστήριό σας μαζί με τους συνεργάτες σας από ό,τι μπορούμε να αντιληφθούμε. Και εδώ φαίνεται πως από αυτό σας το επίτευγμα και την έρευνα θα έχουμε ένα διπλό καλό. Και θα απομονώσετε διοξίδιο του άνθρακα και θα το χρησιμοποιήσετε ως ενέργεια, σωστά? Σωστά, κυρία Κοσιόνη, καλησπέρα σας. Σας ευχαριστούμε. Πράγματι, αποσκοπεί η νέα αυτή μέθοδος τόσο στην απομάκρυνση του διοξιδίου του άνθρακα από την ατμόσφαιρα και στην παραγωγή ανανεώσιμων καυσίμων με έναν τρόπο που να οδηγεί συνολικά στην ελάττωση της επιβάρυνσης του περιβάλλοντος μας από το διοξίδιο του άνθρακα. Πρέπει να τονίσω ότι βρισκόμαστε στην αρχή, έχουμε ένα καλό ξεκίνημα. Σίγουρα μας προκάλεσε πολύ ευχάριστη έκπληξη το ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση σκέφτηκε τόσο καλά για αυτή την έρευνα που έγινε σε συνεργασία, πρέπει να το πω, με το Πανεπιστήμιο της Μεσίνα, με το Ινστιτούτο Max Planck του Βερολίνου και με το CNRS στη Γαλλία. Αλλά είναι ένα πολύ καλό ξεκίνημα και όπως ακούσατε και από τους συνεργάτες μου, χρειάζεται μια προοπτική αρκετών ετών για να φτάσουμε να έχουμε μια βιομηχανική διεργασία. Κύριε καθηγητά, πάντως οι συνεργάτες σας φαίνονται οι περισσότεροι νέα παιδιά. Να υποθέσουμε ότι αποτελείται και από προπτυχιακούς και από μεταπτυχιακούς φοιτητές. Βεβαίως, έχουμε μια προπτυχιακή φοιτήτρια μαζί μας, έχουμε μεταπτυχιακούς φοιτητές, έχουμε και δύο πολύ νέους διδάκτορες, τον κύριο Σουεντίε και την κυρία Σαπουτζή. Θέλω να πω για την ομάδα μου ότι είμαι πραγματικά πάρα πολύ περήφανος για αυτούς, γιατί δουλεύουν όλοι μαζί σαν μια ομάδα, σαν μια παρέα, και το ότι μας βρίσκεται εδώ τόσο αργά το απόγευμα είναι κάτι που συμβαίνει αρκετά συχνά. Δεν ήρθαμε ειδικά για το απόψινό μας ραντεβού, δουλεύουν σαν μια πολύ καλή ομάδα. Θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ, κύριε καθηγητά, διότι και με αυτή την εικόνα που μας εκπέμπετε δείχνετε πως ένα πανεπιστήμιο όχι απλά λειτουργεί, αλλά παράγει και ένα πολύ σημαντικό έργο. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ για αυτή την ανάσα αισιοδοξίας. Καλό σας βράδυ από την Αθήνα.